Γεια σας φίλοι και φίλες, γεια σας για άλλη μια φορά το κανάλι Φτιάχνω Μόνος και από τον Χρήστο Γρανάζη. Σας έχουμε δείξει για την μπάμια, σας έχουμε μιλήσει για την μπάμια, σας έχουμε μιλήσει για τις ευεργετικές της ιδιότητες και σας υποσχεθήκαμε να σας δείξουμε και ένα βίντεο πώς μαζεύουμε, πώς καθαρίζουμε και πώς διατηρούμε τις μπάμιες μας για να τις έχουμε για όλη μας τη χρονιά. Μην ξεχνάτε πως αν σας αρέσει το βίντεο, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι μας, πατήστε και ένα like, μην ξεχάσετε το καμπανάκι να έρχονται ειδοποιήσεις όταν θα έχουμε καινούριο βίντεο. Και φυσικά πάντα να χαμογελάτε όπως συνηθίζουμε να σας λέμε, μιας και το χαμόγελο εκτός του ότι κάνει καλό, είναι και μεταδοτικό. Στο βίντεο λοιπόν που θα ακολουθήσει, φίλοι και φίλες, θα σας δείξουμε πώς μαζεύουμε μπάμιες, πώς τις καθαρίζουμε, πώς τις αποθηκεύουμε. Να σας πούμε λοιπόν πολύ σύντομα, όταν μαζεύουμε μπάμιες προτιμάμε να το κάνουμε νωρίς το πρωί, πάντα φορώντας γάντια. Πάντα, γιατί θα δείτε ότι το χέρι σας θα πάθει σαν έγκαυμα. Θα ερεθιστεί πάρα πολύ αν μαζέψετε λίγες μπάμιες και συνεχίζετε να το κάνετε. Θα δείτε τα χέρια σας θα είναι πολύ ερεθισμένα, σαν να έχετε πάθει έγκαυμα. Πάντα γάντια λοιπόν. Πάντα πρωί, μπορείτε και το απόγευμα και φυσικά πιστεύω ότι είναι καλύτερα να μαζεύετε τις μπάμιες καθημερινά. Η μπάμια είναι ένα φυτό που όταν κλείσει το άνθος και αρχίζει και σχηματίζεται ο καρπός του, μόλις σχηματιστεί και είναι μικρούλης, την επόμενη μέρα μπορεί να έχει φτάσει και το διπλάσιο μέγεθος και την δεύτερη με τρίτη μέρα μπορεί να έχει φτάσει και το πενταπλάσιο, πολλές φορές και μεγαλύτερο μέγεθος. Γι' αυτό το λόγο, ανάλογα το μέγεθος που εσείς προτιμάτε να τις μαζεύετε, εμείς προτιμάμε να τις μαζεύουμε περίπου μέχρι τα 5 εκατοστά. Είναι πολύ πιο τρυφεροί, πολύ πιο νόστιμοι. Θα τους μαζέψουμε λοιπόν για να μην μας μεγαλώσουν περισσότερο και αρχίσουν και σποριάζουν και αρχίσουν και σκληραίνουν. Εδώ κρατάω μια μπάμια. Κάποιοι κόβουν όλο το κονικό κεφαλάκι από πίσω. Έχω δει ανθρώπους να το κόβουν όλο το κονικό κεφαλάκι και να τις μαγειρεύουν έτσι. Εμείς με το μαχαιράκι μας θα σας δείξουμε, καθαρίζουμε αυτό το κονικό, βγάζουμε το σκληρό περίβλημα και αφήνουμε το τρυφερό από μέσα. Επίσης κάποιοι τις βάζουν στο ξύδι τις μπάμιες. Εγώ μικρότερος, επειδή έχω μεγαλώσει σε πόλη, έτσι το ήξερα. Η μάνα μου έτσι έφτιαχνε τις μπάμιες. Αλλά η διαφορά όταν ήρθα εδώ στο χωριό που ζω και βάζω τις δικές μου μπάμιες, είναι ότι αυτές εδώ οι μπάμιες που τις βάζανε στο ξύδι για να μην σαλιάσουν, αυτές οι μπάμιες δεν σαλιάζουν με τίποτα. Δεν έχουν σαλιάσει ποτέ. Είναι μπάμιες που έχουν μεγαλώσει φυσιολογικά. Είναι μπάμιες χωρίς ψεκάσματα, χωρίς λιπάσματα, εκτός από ένα λίπασμα συντήρησης στην αρχή, απλά για να δυναμώσει λίγο το φυτό, ένα οικολογικό λίπασμα, λίγο κοπριά, λίγο κομπόστ. Μπάμιες καθαρές λοιπόν δεν χρειάζονται ξύδι, γιατί μαυρίζουν κιόλας, έτσι, προσέξτε το. Από την άλλη, έχουμε δει ανθρώπους για να συντηρήσουν τις μπάμιες τους να τις βάζουν σε ξύδι, σε άλμη, σε βαζάκια και να τις φυλάνε για να τις έχουν για όλη τη χρονιά. Εμείς έχουμε βρει έναν πολύ πιο απλό τρόπο, θα σας τον δείξουμε στην πορεία, έναν απλό τρόπο που αφού καθαρίσουμε τις μπάμιες, τη βάζουμε στα σακουλάκια και όπως είναι, χωρίς ζεμάτισμα, χωρίς κάποια άλλη επεξεργασία, τις βάζουμε κατευθείαν στην κατάψυξη. Από τη στιγμή που έχετε καταψύκτη, βάλτε τη στην κατάψυξη όποια στιγμή θέλετε, μέχρι και την επόμενη άνοιξη. Εμείς έχουμε δοκιμάσει και μέχρι το επόμενο καλοκαίρι, είναι σαν να τη βγάζετε εκείνη τη στιγμή από το φυτό. Δεν θα δείτε κάποια ιδιαίτερη αλλίωση και στη γεύση και στην ποιότητά της. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς τη μαζεύουμε, πώς την καθαρίζουμε, πώς την αποθηκεύουμε για να την έχουμε για όλη μας τη χρονιά. Πάμε. Επειδή οι μπάμιες, αν να μείνουν αρκετές μέρες όπως είπαμε, μεγαλώνουν απότομα, όσο έμπειροι και να είστε, κάτι θα ξεχάσετε, κάτι δεν θα δείτε. Μέσα στα φύλλα της μπάμιας κρύβονται, θα έλεγα. Και εμείς, αν και μαζεύουμε αρκετά χρόνια και έχουμε εμπειρία, είναι μια μπάμια που μας ξέφυγε και έμεινε λίγο παραπάνω. Αυτή είναι οριακά στο να τη φάμε. Βέβαια τέτοιες μπάμιες εσείς θα αγοράζετε προφανώς
στις μεγάλες πόλεις, αλλά σίγουρα δεν είναι και η καλύτερη μπάμια. Εμείς αυτές τις θεωρούμε μεγάλες, λίγο περισσότερο αν είχε μεγαλώσει δεν τις τρώμε. Τώρα που γράφουμε το βίντεο είναι μέσα Σεπτέμβρη. Η μπάμιος, όπως βλέπετε, ακόμα έχει παραγωγή. Αυτό είναι το μέγεθος το οριακό που εμείς τις κόβουμε. Αυτό και ίσως λίγο μεγαλύτερο, όχι παραπάνω, ξαναλέμε. Εδώ βλέπετε μία μπάμια με ένα σκουλίκι. Εμείς τις μπάμιες μας δεν τις ψεκάζουμε. Μία-δυο φορές ψεκάσαμε στην αρχή με ένα ήπιο φάρμακο. Δεν ξέρω, αλλά φέτος τουλάχιστον δεν είδαμε ιδιαίτερα σκουλίκια στην μπάμια μας, ούτε και βρωμούσα. Ήταν ελάχιστη η προσβολή. Με το χέρι σας, όταν δείτε ένα σκουλίκι, με το χέρι θα το πάρετε και θα το σκοτώσετε. Τα σκουλίκια τρυπάνε την μπάμια και τρώνε το εσωτερικό της, το τρυφερό κομμάτι, και την αχρηστεύουν φυσικά. Όπως και οι βρωμούσες δημιουργούν στίγματα επάνω στην μπάμια από τα δαγκώματα που κάνουν. Και εδώ βλέπετε μια μπάμια. Αυτή εδώ είναι σε ένα μέγεθος που θα έλεγα ιδανικό. Είναι ένα ιδανικό μέγεθος για να την κόψουμε και να την φάμε. Λοιπόν, για να κόψουμε την μπάμια, απλά θα την σπρώξουμε προς τα κάτω, να την πιάσουμε με το χέρι μας και σπάει πάρα πολύ εύκολα, γιατί είναι πολύ τρυφερή. Βλέπετε, την πιάνουμε, την κατεβάζουμε λίγο, την γυρνάμε ελάχιστα και σπάει. Είναι πάρα πολύ τρυφερή και κόβεται εύκολα. Βλέπετε ότι όλες οι μπάμιες μας είναι περίπου στα 3 με 5 εκατοστά. Κάποιες μπορεί να είναι λίγο μικρότερες, κάποιες λίγο μεγαλύτερες, εξαρτάται από το τι μας έχει ξεφύγει στην πορεία. Επιλογές είναι αυτές, δεν είναι και δεσμευτικές. Και εδώ βλέπουμε μια μπάμια που μας ξέφυγε κάποια στιγμή στο μάζεμα, έχει ήδη μεγαλώσει, σιγά σιγά ξεραίνεται για να γίνει σπόρος. Θα την αφήσουμε, θα αφήσουμε 2, 3, 4, καμιά δεκαριά μπάμιες νομίζω φτάνουν και είναι και υπεραρκητές. Εδώ λοιπόν έχουμε 3 μπάμιες που μας ξέφυγαν στο μάζεμα. Όπως λέμε, κρύβονται μέσα στα φύλλα, μιας και είναι πολύ παρόμοιο το χρώμα τους και πραγματικά πολλές φορές όσο και να προσέξεις θα σου ξεφύγουν. Εδώ λοιπόν αυτές είναι μπάμιες οι οποίες δεν θα τις χρησιμοποιήσουμε, θα τις πετάξουμε, να το πούμε έτσι, θα τις δώσουμε στα ζώα μας. Αυτή λοιπόν είναι η σημερινή μας παραγωγή. Μην ξεχνάμε ότι είμαστε στα μέσα του Σεπτέμβρη, ήδη έχει αρχίσει η μπάμια να μας δίνει λιγότερο καρπό. Αυτή όμως είναι σχεδόν η παραγωγή καθημερινά. Άρα με 2 μέρες 3 θα φτιάξουμε τη μια μαγειριά μας. Έτσι κι αλλιώς έχουμε βάλει μπάμιες μόνο για εμάς, να δώσουμε και σε κανέναν φίλο, σε κανένα από τα παιδιά.
Τώρα λοιπόν φίλοι και φίλες, ξέρετε πώς μαζεύουμε μπάμιες, ξέρετε πώς τις καθαρίζουμε και σας είπαμε εμείς και τον δικό μας τρόπο που τις αποθηκεύουμε στο καταψύκτη μας, να τις έχουμε για όλη μας τη χρονιά μέχρι να έρθει η νέα παραγωγή, τα νέα φυτά που θα βάλουμε το επόμενο καλοκαίρι. Μια εύκολη διαδικασία που απλά θέλει λίγη προσοχή στα βήματα που θα κρατήσουμε, αλλά είναι, ξαναλέμε, είναι πάρα πολύ εύκολο και γι' αυτό θα σας συνιστούσα, αν έχετε τη δυνατότητα στο σημείο που μένετε, βάλτε λίγες μπάμιες, θα δείτε τη διαφορά της συγκεκριμένης μπάμιας που θα παράξετε εσείς από τις άλλες του εμπορίου. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μας, κάντε και ένα like, πατήστε το καμπανάκι, θα έρχονται ειδοποιήσεις όταν θα έχουμε καινούριο βίντεο. Μην ξεχάσετε επίσης κάτω στα σχόλια, μοιραστείτε μαζί μας τη δική σας εμπειρία. Πείτε μας εσείς τη γνώση σας, αν έχετε ασχοληθεί με μπάμια, αν έχετε κάτι το νέο να μας πείτε. Το περιμένουμε πραγματικά με μεγάλη αγωνία και σας ευχαριστούμε για τη θετική σας ανταπόκριση αυτούς τους περίπου 4 μήνες που έχουμε το κανάλι μας. Αφού θα σας πούμε λοιπόν να μην ξεχνάτε να χαμογελάτε καθημερινά, θα σας χαιρετήσουμε από το κανάλι Φτιάχνω Μόνος, από το Χρήστο Γρανάζη, μέχρι το επόμενό μας βίντεο. Γεια σας φίλοι και φίλες. Γεια σας.